Λέμε πως η καθαρή και ηλιόλουστη μέρα δεν ευνοεί καθόλου το ψάρεμα του λαβρακιού. Όμως με πολλή όρεξη κατευθύνομαι προς Χαλκίδα για να δοκιμάσω την τύχη μου σε 3 κομμάτια. Μέρος δεν είναι τελικά όσο καθαρό θα περίμενα, όμως γρήγορα εντοπίζω ένα μεγάλο κοπάδι με μικρά λαβράκια. Το ψάρεμα του λαβρακιού είναι καλό να παραμένεις ακίνητος, κοιτώντας σταθερά μπροστά. Κάτι που δεν έκανα και έχασα την ευκαιρία να χτυπήσω ένα ωραίο ψάρι κοντά στα 2 κιλά. Στις βουτιές που ακολούθησαν στη συνέχεια, δεν έβλεπα παρά μικρά ψάρια. Αλλαγή τόπου. Εντελώς ακίνητος αυτή τη φορά, θα εντοπίσω το ψάρι γρήγορα και θα προλάβω μια κέρια βολή.
Για ακόμη μια φορά η ακινησία θα δώσει καρπούς και είναι ώρα για την τελευταία σκάντζα. Τρίτο κομμάτι και τα νερά είναι ακόμη πιο θολά. Γρήγορα όμως με υποδέχεται ένα κοπάδι με μικρά λαβράκια. Μερικά ψάρια του κιλού εμφανίζονται, όμως κρατιέμαι ελπίζοντας σε κάτι καλύτερο. Ένα ωραίο ψάρι θα περάσει τελικά στη ζώνη και θα πάρω το δρόμο της επιστροφής. Ίσως όμως πριν βγω, να επιχειρήσω μία τελευταία βουτιά στο καλό πόστο.